Ευτυχώς. Δεσκυρίς Μιλωνά, ο κύριος Φωκιανός. Γεια σας, χάρηκα. Πώς είστε? Καλά, ευχαριστώ. Όχι, ρε παιδάκι, πώς είστε, έτσι θέλω να πω. Πώς είμαι? Ξέρω κι εγώ. Σαν σκουπιδιάτσι του σκυλίτσι, δεν είναι αυτή? Καταξίδι. Τι συμβαίνει, κυρία Λένη? Παρατήρηση μου κάνεις? Ή περιμένεις να σου δώσω λογαριασμό που ήμουν και κάτι άρχισα? Ποιος φύλαξε τον Άκη μου? Ποιος σε ρώτησε που ήσουν? Για ρώτησέ με! Για ρώτησέ με! Παίρνω το καπελάκι μου και φεύγω αυτή τη στιγμή. Εμένα, κυρία Λένη, εγώ τώρα μου γουστάρει φεύγω και τώρα μου γουστάρει έρχομαι σε αυτό το σπίτι. Εξηγηθήκαμε. Κατάλαβες, κυρία Λένη! Κατάλαβα να λες! Πόσο ετών είστε, παιδί μου? 23. Αφήστε να τελειώσετε τις σπουδές σας. Αρχίζετε να βάζετε παραδάκι, να κουδουνίζει η τσέπη σας. Και τότε τι θα γίνει? Τότε θα φωνάζετε κι εσείς, δώσ' μου κατεστημένο! Η άποψή σας! Θα είναι προσεχώς και δική σας. Χωρίστε μας τώρα. Ραπανάκι στην κουβέντα με σκυπαγόνα! Μη μου συγχύζεσαι, Αντωνάκη μου. Τι θα σου ανέβει όμως το κεφάλι? Συγχύζομαι. Που εγώ θα μείνω εκεί σε όλη τη ζωή. Τμηματάρχης, τμηματάρχης, τμηματάρχης. Κι άλλοι που είναι και νεότεροι μην παίρνουν προαγωγή. Εφόρος ο κύριος Μιχαλάκης. Αμάν, τα μαλλιά της γριάς που έκανε πάνω. Όλα σας καλά, κύριε Διευθυντά, αυτή τη μανία να μην είχατε. Ωραία, φίλοι. Τι μανία σας με τα μαλλιά μου? Ρε, εγώ έχω μανία με τα μαλλιά. Εσύ που τα περιποιείς σαν μαλλιά αρσακιάδα. Εγώ τα περιποιούμε σαν μαλλιά αρσακιάδα? Προχθές δεν σου είπα να έρθει στο συμβούλιο της εταιρείας και μου είπες δεν μπορώ διότι έχω κομμωτήριο. Σοβαρή, τρομάρα να τους έρθει. Ο κύριος Ιάσον. Ο διαπρεπής παραλαπή μας. Όπου βρεθεί και όπου σταθεί, αγορεύει λες και βρίσκει στο δικαστήριο. Και ο κύριος Νικές, ο φαρμακοποιός που δεν κέρασε ποτέ του ούτε έναν καφέ. Ο Σπάνος. Και ο κύριος Χαράλαμος, ο αυστηρός συνταγματάρχης. Το κέρατο βερνικωμένο. Ελπίζω να σου διακόπτω από πολύ σοβαρή εργασία. Πώς το παθώ? Ναι, όπως το άκουσες. Αν δεν διακόψω μια σοβαρή εργασία, ποια θα είναι η αξία της παρουσίας? Ναταλία μου, είσαι μια χαριτωμένη εγωίστρια. Βεβαίως, και δεν ανέχουμε τους εγωιστές άντρες. Και ποιοι είναι οι εγωιστές άντρες? Αυτοί που δεν με προσέχουν. Φίλιππα, μάλιστα. Μιλά, δεν πρόκειται να γίνει. Ναταλία παρούσης πάσα εργασία παυσά. Ήθελα να πω. Θα έρθει και εσύ, Αντωνάκη. Εγώ δυστυχώς δεν θα δώσω. Έχω δώσει το λόγο που κάθε αλλού. Να σας απλώσω εγώ. Και ας φέρουμε σιγά σιγά. Να βρουλάτε κι εσείς το αρνί. Εσύ μας και ο οικογενειακός, ε. Να δώσετε τα χαιρετήματά μου και τα συγχαρητήριά μου στο Μιχαλάκη. Και σε να το πιέθουμε. Το άξιζε. Ευχαριστώ, Αντωνάκη. Θα το διαβάσουμε και προσωπικώς, μην ίσως. Ήμουν 19, πρόσθεσε 20, αφαίρεσε 21, είμαι 18 ετών. Δηλαδή είναι 3 χρόνια μικρότερα από την κόρη της, την τέταρτη, την γραμματέα. Αυτό είναι. Μέχρι εδώ δεν κάνες μου. Τώρα τι κατάλαβες, θα μου χαλάσει τη διάθεση τελικά. Μου γύρισε την πλάτη της και εγώ της γύρισα τη δική μου. Για πρόσεχε, κυρία Λένη, αφορμή ζητάει με τον οικοστάσιο να μας κάνει καμιά αγωγή εξώσεως. Για αν τεστράγω να βρω τέτοιο σπιτάκι, ψιλοτάλαμε και ευρύχωρο. Πώς έχει αποτύχει δηλαδή? Ζαλίστηκε το παιδί. Σαν μητέρα δεν κατάφερε να οριμάσει την κόρη τη. Α, αυτό δεν φωνάζετε εσείς οι οργισμένοι? Ότι η δικιά σας γενιά είναι ορμότερα από τη δική μας, ε! Άρα είσαστε μεγαλύτεροι. Να! Έτσι, Ναταλία μου. Ακριβώς. Γλυκιά μου, τρελάρα. Είχες δε δίκες με εσύ σου πάνω της βλακίου σου. Αντωνάκη μου, πού πας? Δεν κατάλαβα, κυρία Λένη. Λογαριασμό θα σου δώσω. Έξω στη γωνία παραμένω παρέα στο φαντάρο της Παγώνας. Όπου θέλω πάω! Συνεννοηθήκαμε! Προς Θεού, Αντωνάκη μου, δεν εννοούσα κάτι. Αλλά να, με τις πιτζάμες θα φύγεις. Ε, κάνουμε και αστιάκια. Για βούλου στο στόμα σου, κυρία Λένη. Όπως θέλω εγώ θα φύγω, και άμα εγώ θέλω θα φύγω μέχρι και... με το σόβρακο! Να κι άλλος μάλινος! Και μάλιστα ψευτομάλινος αυτός. Γιατί ψευτομάλινος? Γιατί αν δεν τάβω, φιαστάσου ένα μπαμ μπακερό, γι' αυτό. Ορίστε, κακία σε ένα χρηστικό ανθρώπου. Ολοκάθαρο! Αντωνάκη μου, πότε μπήκες? Στεφάνη. Αλλά Στεφάνη βλέπω και για σένα, κυρία Μπεμπέκα. Στεφάνη, με μοβ κορδέλες. Με την κηδεία σου, γιατί από εδώ μέσα, ζωντανή, δεν βγαίνεις. Αντωνάκη μου, εσύ είσαι? Ως τα αυτά γίνεται άμα λείπω. Σου το πείτε, άμα ξανά την καθοτσού του μέσα, θα σκόψω τα πόδια. Ελένη μου, εγώ λέω να πηγαίνω. Στο καλό, Μπεμπέκα μου, στο καλό. Μπεμπέκα, κυρία Φοράδα, πού είστε μέσα κάτω από τα σκαλοπάτια? Να έρθω μαζί σας. Όχι, πουλάκι μου, όχι, εγώ τα βαριά μου κάτι τέτοια. Να πας και με έναν νέο και ωραίο καβαλιέρο. Τέτα μου, εγώ. Είπα, νέο και ωραίο ρε Φουμαντσού. Δεν με ενδιαφέρει η γνώμη δική σου, δεν είναι κοπέλες. Ο κύριος Βίκτορ είναι ένας αξιόλογος άντρας. Ακούς, βρε, τα ακούς, τι έχεις να πεις μετά από αυτό? Αν έχω να πω. Μα θέλω το αξιόλογο σπαιδάκι μου. Υπάρχει και ηλικία στη μέση. Αμια, μια, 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 μια,
να το κουνήσω. Στάσου, μωρή, καβογκιόλα, τι με τραβάς έτσι, τσουβάλα, μην τραβάς. Φέραν τις λογιστικές μηχανές, παρά τα κουβεντολόι. Έχει δίκιο, Χρυσάφη. Ας εργαστούμε λίγα και να πάμε το μεροκάματο, ε. Έλα, κάτω, ξέρω εγώ τι λέω. Μην φύγεις, κουράντζο. Σε θέλω. Και εγώ δηλαδή τώρα πρέπει να πάω στο χαμά, να βρω και ένα ξενοδοχείο και να μην ξαναπατήσω εδώ μέσα. Μη μου συγχύζεσαι, Αντωνάκη μου, και θα σου ανέβει το αίμα στο κεφάλι. Τι να μου ανέβει, μου ανέβηκε. Μαγείρεψες τουλάχιστον. Μην το ξεχάσαμε και αυτό με τα καφεδάκια. Έτοιμο είναι το φαΐ, Αντωνάκη μου. Τι φαΐ? Σου έφτιαξα σου τσουκάκια που δεν τα έφαγες προχτές. Και πάψε να κλαις. Δεν κλαίω, Αντωνάκη μου. Δεν θέλω να ξαναπατήσω το μέσα αυτή η ανδροχωρίστρα. Γιατί αυτό πάνε να κάνει η δίθεν φιλαλάδα σου. Επειδή μας βλέπει έτσι αγαπημένους και ταιριασμένους. Αν όχι να παρατήσεις και τις πτωτές σου για χάρη μου. Μην ανησυχείτε. Έχω άλλους λόγους. Μπα, μπορούμε να τους μάθουμε τις ποινείς. Όχι. Είναι εντελώς προσωπική. Με συγχωρείτε. Παρακαλώ. Συγκλημένουμε κάποια μικρά. Τα γενιά μου, εγώ σε κάτι τέτοια. Τι τα φάμε με τα καλόνια. Να προοδοποιήσουμε τη μάνα της στην τρελάρα. Τον χάσαμε τον Μιχαλάκη. Πρέπει να σε ετοιμάσω, Αντωνάκη μου. Να σου βγάλω το μαύρο στο κουστούμι και το μαύρο στη γραβάτα. Πρέπει να σου βγάλω και τις μαύρες στις κάλτσες. Να σε με χάμα, θα με ετοιμάσεις. Θα τα βρω μόνος μου. Περιπλήσω και τους ανθρώπους που θέλω. Παρακαλώ, δεν θέλουμε τίποτα. Μην ανησυχείτε. Μήπως τον τρώμε εμείς? Το ξέρω, τον έφυγα να τον πετάξετε. Γιατί δεν πετάξεις εσύ? Γιατί μου τρώνε σε αυτοκίνητο. Πού είναι το πετάξι, παιδί μου, στον δρόμο? Να με δει ο πατακός. Να με πάρω το φέπι τόπου. Τι να φτάνω, λε. Δεν κοιτάνε στο γράφι στη δεύτερη σελίδα. Πού ψάχνεις, τα κοινωνικά! Κοινωνικά. Γάμι, γάμι, γάμι... Θα πάτε σε γάμο, κύριε, και στα δικά σας! Να καθίσω το και στα δικά μου, να φας τη γλώσσα σου! Κάτω εδώ! Ας τους γάμους, γάμους, γάμους! Πάρε κάτω, κυρία Ελένη, κηδείες! Έρωτας, δεν είπαμε τέτα μου, έρωτας! Όχι, δεν τις υποχωρήσει εσύ. Μπορείς να πει μαζί μου μαθήματα. Εσύ ρε το βρήμα τα σκαλίτσα, δεν κοιτάς τα δικά σου. Ποια δικά? Εγώ δεν σε αφήσαμε στη φυσαρμόνικα. Εσύ που δεν αφήσαμε στις σπουδές και στο μέλλον σου! Μπράβο, Σάχο, μου ωραία τις τόπες. Πίνουμε κάτι. Στάσου, τι μαλώνω τώρα. Και εγώ επιτέλους έκανα μια αποχωρησούλα για μια κοντζά μου δόνα. Εσύ για ποιον απίθανο πιθανότητα θα τη ζέσει όλα. Αυτός είναι δικός μου λογαριασμός. Ναταλία, δεν έχετε ακούσει πολύ άσχημα την αμάρη. Έλα, μωρέ Ζάμου, και εσύ πολύ σοβαρά το πήρε. Τι δεν είναι σοβαρό κορίτσι. Αν σημαίνει, δεν θα υπήρχε πρόβλημα. Τα λίμωνο σε αυτού που μένουν. Εσύ το δώσε το θέμα. Α, το σωστό, σωστό. Όχι, έχει καθήκον να την εξασφαλίσει την κοινή πρόταση. Σταματήστε! Γιατί παραπέρα δεν φορά. Δεν είμαι διατεθειμένο να δεχτώ καμία ανάμειξη οικογενειακά από κανέναν. Από κανέναν! Και αν δεν σα αρέσει, μπορούμε για την καλημέρα. Και από τότε τη στιγμή. Γεια σα! Έλα εδώ, βρε τρελέ, πού πα. Πώ είσαι έτσι, ρε. Μεγάλε, Σάχο, σε παρακαλώ πολύ να συμπεριφερθείς έστω και για μία μονοφορά σαν πραγματικός φίλος. Τι σημαίνει? Εδώ που με βλέπεις εγώ έπαιγε ένα πολύ σοβαρό σκοπό. Δηλαδή? Για τη σειρά μου. Τι θα, το βλέπω, να πώς ήρθε. Δεν μου λες, μας φτύξε και κανένα χαρτί. Τι χαρτί, Αντωνάκη μου? Κανένα βαθιστικό να πω. Γιατί, Αντωνάκη μου? Ένα, λέω εκεί, τυπικό είναι το ζήτημα. Για κοινωνικό βεβαίω. Να, 15 χρόνια τώρα είμαστε. Να βάλουμε και μια κουλούρα πα στο διάλογο. Αντωνάκη μου, τι είπες? Πολύ πολύ να κάνουμε ένα σπρισματάκι. Να γυρίσουμε και τούτα τα έπιπλα τη Μακαρίτσα τη Μανούλα. Αντωνάκη μου! Ααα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 α Σαχλαμάρες. Λες και πρώτα να αλλάξει τίποτα με ένα στεφάνι. Λες και δεν είμαστε άνθρωποι. Καλά, καλά, καλά. Καλά, μην ακούσε τι λέω. Εγώ πρέπει να δω και μπουρδε. Ναι, Αντωνάκη μου, ρε. Θες να σε πάω και σε κηδεία. Ακούσε και. Δεν με ξέρεις. Θα σε πάω σε γάμο, εγώ, κυρία. Ναι, Αντωνάκη. Σε γάμο και να είναι και ο δικό σου. Ναι, Αντωνάκη μου, και να είναι και ο δικό μου. Εσείς. Κύριε Μαμουνιέρη μου. Ρενιέρης. Με συγχωρείτε, φοβάμαι πως σας απογοήτευσα. Όχι, απλά η εμφάνιση του κυρίου. Καληνίκος. Χαίρο πάρα πολύ. Υποδηλώνει ένα σοβαρό, μοντέρνο επιχειρηματία. Τα βλέπεις. Δηλαδή δεν περνάει πια ούτε το παράστημα, ούτε η αρχοντιά. Γιατί δεν μιλάς, Αντωνάκη μου? Σε στενεύουν τα παπούτσια σου. Τα παπούτσια.
Δεν ας πως κρατήθηκα να μην διακόψω το μυστήριο στη μέση, κύριε Κοκοβίκου. Με ξενύχασες με δόξη και τιμή και πάνω στον κάλο με την ποδάρα σου. Πάμε ζάχο να τα δεις. Παρακαλώ, ποιοι παιδάκι μου, σε έχεις πελάτη τώρα, επισκέπτη πώς να πω. Να μη σε συνοχλώ εγώ. Πάψε λάκα, σε φτιάχνω. Παρακαλώ, παρακαλώ. Μερσί. Όρμα εσύ. Α, για να σου πω, Αντωνάκη, ακόμη δεν βγήκαμε από την εκκλησία. Α. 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 Για σκασμός, κυρία Λένη, που θα μου υψώσει και φωνή. Για σκασμός. Σκασμός. Σκασμός εσύ, Αντωνάκη μου. Τι μου πες, ρε, τρολοκαμπέρο. Θα τον παντρευτείς τον άνθρωπο για να τον ξεφτελήσεις. Τι πες να τον παντρευτώ. Για γάμα, δεν μιλάω. Εγώ να τον παντρευτώ. Ποιος. Μα για μένα νομίζεις ότι ήρθε. Για μένα ήρθε. Για την τέτα. Ναταλία, μην το επαναλάβεις. Και θα φωνάξω ασθενοφόρο. Ναι, σαγούλη μου, ήρθε να μου ζητήσει το χέρι της κόρης μου. Α, τον σκοροφαγωμένο! Α, τον ξεχαρβαλωμένο! Α, τη γριασμουνιά, την ξεδοντιάρα! Σου είπε, δεν τι μου είπε. Σκασμός! Άκου σκασμός! Μια κουβέντα είναι. Η ζέστη, τα λόγια του παπά. Θα τους περάσει και του πέρα τη γη, Τονάκη μου. Συγκρατήσου λόγω της ημέρας. Τα λόγια του παπά, Μπορεί. Πώς τα λες να μην ανησυχώ. Με το μαλακό. Με το μαλακό. Για στάσου, κυρία Κουμπαρμπέκα, γιατί σε αρπάζω και σε βρουν στον τοίχο. Γιατί εσύ φιλανάδες της φούδας στα μυαλά. Ξέρεις, παιδί μου, ποιος ήταν το προηγούμενος. Ποιος. Ο όριμος άντρας. Ποιος όριμος. Αυτός που ξέρεις. Δεν καταλαβαίνω. Πού να καταλάβεις. Βλέπεις, είπα όριμος. Αν έπρεπε να πω ο παραγινωμένος. Ξεσυπός. Μήπως να μετακομίζετε σε καμιά πολυκατοικία. Άλλωστε το είδα και στο Φλιτζάνι. Α, το είδα στο Φλιτζάνι. Πολυκατοικία. Ολοκάθαρα. Δεν είμαστε καλά. Θα το γονίσω κάπου εδώ μέσα. Άχι πολυκατοικία. Είδα που κατάπια με τους σκασμούς λόγω της ημέρας, κυρία Κουμπάρα Μπέκα. Εγώ πάρω το καπελάκι μου και φεύγω. Άναψα. Ακού αξιώσεις. Παραλύσω λίγο. Λίγο να δω να συνάθω. Πες μου ρε παιδάκι, ποιος είναι. Να τον γνωρίσω. Να το προσέπλεξω ο Χριστιανός. Είναι πολύ εύκολο. Τι εύκολο. Σταθείτε μπροστά σε ένα καθρέφτη, κοιτάξτε τον και μιλήστε του! Θα τη βγάλει συμπέρασμα. Σταθείτε μπροστά σε ένα καθρέφτη, κοιτάξτε τον και μιλήστε. Τι είπε, παιδιά! Τι είπε! Το είπε! Άντε μπροστά! Κύριε Μερεζίνη, στον εαυτό μου! Έτα! Έτα! Κυρία Ελένη, κυρία Κοκοβίκου, που κάνεις όλο έχω σιδερωμένο ή δεν έχω λόγω της ημέρας. Πώς δεν έχεις τον άκη μου, στον τουλάπα είναι. Καλά. Ψάξε μόνος σου. Λόγω της ημέρας. Πού θα πάει, δεν θα ξημερώσει αύριο. Θα ξημερώσει. Τουν να πέθεις παλιά του. Σοβαρός άνθρωπος να προξενήσει αυτά τα στήματα. Πού είναι σοβαρός είναι, Άτιμο. Κύριε Φαγιανέ, πάσε στα κομμάτια μου κομψοχόλιασες. Εντάξει εσύ. Καλά εδώ κύριε Λένη, έλα εδώ. Έλα εδώ και συμμαζέψου γιατί μου φέρετε πως το παρακαμβάνεις το καλάμι λόγω της ημέρας. Ακριβώς λόγω της ημέρας. Η μέρα του γάμου μου και να ντρέπομαι να βγάλω τα καλύματα μη φανούν τα σκοροφαγωμένα έπιπλα. Λοιπόν, στο λέω για τελευταία φορά. Θέλω διαμέρισμα και καινούργια έπιπλα, Αντωνάκη. Τα μπλάστε. Φοβάσαι, βρε, πως αγαπάω εσένα. Ναι, μ' αγαπάς, αλλά και προηγουμένως μου τράβηξες τα τσουλούφια. Τέλος πάντων. Όχι, εσύ σε παρακαλώ να μου πεις, γιατί αυτή η συμπεριφορά. Μήπως έβαλαν οι γυναίκες. Όχι, ρε παιδάκι μου, δική μου έξαψη ήταν γιατί ξέρεις ότι εγώ έχω ηθικές αρχές. Μα σου λέω δεν έκανα τίποτα με την κοπέλα. Σου δίνω το λόγο της τιμής μου. Δεν σε πιστεύω, αλλά τέλος πάντων. Με πιστεύεις. Άλλο σε σοκάρισε. Ποιο. Η διαφορά της ηλικίας, την αίσθηση αυτή τη μανία. Πού να ξέρω ότι τελικά είστε ανθρωπάκι του Θεού. Ανθρωπάκι του Θεού. Παγωνά, παγωνίτσα μου. Το ξέρεις ότι άμα θυμώσω εγώ σκοτώνω άνθρωπο. Σα πάτε καλέ. Εσείς είστε ήσυχος σε έναν άκη. Μπα, και εσύ παγωνές μου που το κατάλαβες αυτό. Σήμερα ντε στην εκκλησία που σας πάτησε το πόδι η κυρία. Δες. Αν τότε τη στραβή είμαι. Τότε και είπα μέσα μου τώρα θα σταματήσεις τη μέση το γάμο Αντωνάκη στο θερείο. Αλλά πού να τον σταματήσεις το θερείο, Ναι ρε, θερείο. Ελένη! Ειδικό σε αυτό το παιδί ο Άλκης, μου έχει κάνει αρίστη εντύπωση. Είναι έξυπνος, βλέπει μακριά.
Μακριά ίσως, αλλά σε λάθος κατεύθυνση. Τι εννοείς? Όταν του είπα ότι η Τέτα αγαπάει έναν μεγαλούτσικο, ποιον νομίζεις ότι φαντάστηκε? Ποιον? Άμα στο πω θα πέσεις κάτω. Δεν πειράζει, καθαρά είναι. Εσένα! Εμένα, πουλάκι μου, βλέπω μακριά το άτιμο. Ελένη! Καλό τρόπο σου. Για να τσακατώνει, να εξηγηθούμε μία και καλή και εδώ με τις κουμπάρες. Διότι σε εδώ με ξέρει, κύριε Κοβίκου. Πολύ καλά, να εξηγηθούμε. Κάτσε κάτω. Μάλιστα. Κάτσε κάτω! Σε ποιο μιλάς έτσι? Στο νόμιμο σύζυγό μου. Όπως μου μιλάει, του μιλάω. Κύριε Κοκοβίκος εσύ, κύριε Κοκοβίκου εγώ. Αμάν, την ξέρω σε πολύ άσχημα αυτή. Ακόμα θα της περάσει. Μα είναι δυνατόν ένα νέο κορίτσι να αγαπάει αυτό το μούχλα? Τον κακό στο κουλά που θα μου πεις μούχλα. Μα εσύ το λες. Εγώ το λέω μούχλα σε νέο λογικός. Και δεν ξέρω εάν είναι λογικό να είναι κανείς τόσο λογικός. Διόκωσης της λογικής σου λέω άλλος. Δηλαδή βροχοκύλη του μυαλού. Σου κάνει λογοεκτομή. Μα τι λες τώρα. Και σε φέρουν τα αυτά σου. Δικά μου πράγματα. Ελένη, σύνορθε και μάζεσαι τα μυαλά σου που σου έχουν πάρει αέρα με φόβο και πολυκατοικίες. Αντωνάκη, από αύριο πρωί-πρωί ψάχνω για καινούργιο διαμέρισμα. Αχ, ξέχασα να σου πω να μου δώσεις και λεφτά να πληρώσω τη μοδίστα. Ποια μοδίστα? Ναι, ξέχασα να σου πω ότι έγραψα και δύο καινούργια φουστανάκια. Από εκεί να καταλάβεις τι γελίο υποκείμενο είναι. Γι' αυτό σου λέει παιδάκι μου, τι δίνει σημασία. Αφήστε να πα τη της Παναγίας. Μα εγώ δεν του δίνω σημασία και δεν με ενδιαφέρει, αλλά η Τέτα. Ούτε την Τέτα δεν με ενδιαφέρει. Τώρα λες ότι σου κατέβει. Τώρα ξέρω, λέω. Μου βέτσανε εδώ πέρα και κατάλαβα. Απλώ ξέρει, τον λυπάται, τον συμπονάει. Τον είδε έτσι φλωμωμένο και σου λέει, α του δώσω λίγο κουράγιο, πα και μείνει στον τόπο. Γιατί έχει και την καρδιά του πανεθωμάτων. Καλά να πάθει. Ισαία χώρευε και είναι σαν τον Νάκη. Χώρευε καρσιλάμα τώρα! Ωραίος τρόπος, παπαπά, το καρσιλαμάς ο γάμος μου. Σιγά, καλέ, μη σε βάλουμε να χορέψεις και το χώρο της κοιλιάς. Τσουτ, αυτό που σου λέω. Αυτό που σου λέω εγώ. Συνέρθε, Ελένη. Συνέρθε εσύ, Αντωνάκη μου. Πρόσεξε, γιατί έχουμε παλάβρες. Δεν λογαριάζω τίποτα. Παίρνω αυτή τη στιγμή το καπελάκι μου και φεύγω. Δεν νομίζω ότι υπάρχει θέμα ντροπής. Όταν σφάλει κανείς. Ναι, αλλά πώς σφάλει. Από σφάλμα. Εγώ τι άλλο έχουμε. Μπορεί να σφάλει εσφαλμένος. Τι να πάρει αυτό, να νομίζει ότι σφάλει, που είναι μεγαλύτερο σφάλι. Διότι ο σφάλων δεν είναι ασφαλτός. Αααααα! Δεκαπέλασε! Φεύγω! Φεύγω! Δεκαπέλασε, κυρία Ελένη! Εμένα! Φεύγω! Πω, τι γίνεται τώρα! Φεύγω! Πού είναι αλήθεια μου! Λέω να φύγει την Ελβετία. Όχι, παιδάκι μου, στάσου, όχι τόσο απόσταση, στάσου. Είπαμε να ψυχαίνουμε κάποιον στην οικειότητά μας, όχι να τρίξουμε σπαγετώνα στον Άλπιον. Καλύτερα μακρύ. Όχι, παιδί. Σφάλμα θανάσιμο. Γιατί αν φύγετε τώρα, θα πάρετε μαζί σας μία ιδανική εικόνα για μένα που δεν την αξίζω. Και ίσως αυτό σας αφήσει μία αγιάτρευτη πληγή. Δεν θα το ήθελα, επουδενή λόγο. Τα ενδιαφέρον σας με συγκίνει. Αύριο είναι Κυριακή. Θα ερεμήσετε, θα προσευχηθείτε και τη Δευτέρα θα ξανάρθετε πάλι στο γραφείο. Να με βλέπετε εκεί στην κούρασή μου, στη ρουτίνα μου, στην ψυχική μου μιζέρια, στις καθυστερημένες μου ιδέες, δεν θα σας κρύψω τίποτα από τον καθημερινό μου εαυτό. Καλά, θα το σκεφτώ. Σκεφτείτε. Σκεφτείτε ελληνικά. Τι ελληνικά? Μην φύγετε για την Ελβετία. Μείνετε στην Ελλάδα. Προτιμήσατε τα ελληνικά προϊόντα. Υπερέχουμε το ξένο. Πάντα σε ευχαριστώ που ήρθατε. Και εγώ με ακούσατε. Εσείς το φέρατε αυτό? Ναι, ναι. Είναι αρσενικός. Και τον λένε Κίτσο. Τον έφερα να το βάλετε στην κάμαρά σας και να ανεβάσετε. Κουβάλι. Το σύμβολο της σοφίας και της λογικής. Δεν είναι κουβάλι. Τι? Μπούφος! Φεύγω! Φεύγω! Άτιμη Δήμνη που με κρεμάσατε! Τι συμβαίνει, αδερφέ? Πού να τον αγκητήποτες? Από το Θεό να τον βρείτε, Δήμνη! Θα έρθει και προκοπή να μην. Ναι, να μην δείτε με τη φωτιά που ανάψατε! Φεύγω! Φεύγω! Ποιος ήταν ο δικηγόρος, την κορτήρα που συγκινήσει στον Εύρο? Και το στρατηγό, το Μαργαρίτη. Μαργαρίτη. Α, το θείο της! Καλά, για το θείο το στρατηγό που ήταν το Σάββατο σπίτι με το Σεβιλά και τον Παλαιστικό και την Οικονομικό Συμβούλιο, εξαρτάται σε σημαίνει με τον Μπέκα. Με σε κάνει μόνο και το ψάρι και φάγαμε το γολιό του πιστό και στη σχόλια και λέει αυτή τη στιγμή θα μα πει και μια τέτοια μεγάλη, διότι εσεί μου λέει κύριε, σε αυτέ τι οικογένειε πρέπει να σπίτι, τι γνώμη έχετε για τέτοιο. Είδε. Είπα λέξη. Λέξη δεν είπα. Και μια υπόθεση. Εάν στην πω Βίκτορ, θα σηκωθεί πέτσα. Δεν σου λέω. Πρίστη, θα σου πω. Θα στην πει η Τέτα. Για να δεις τι φίλο έχεις. Θα τα συμβιβάσουμε τα πράγματα. Να συμβιβάσουμε, ρε Ιάσον. Η πρώτη κουβέντα που μου είπε μόλις έβαλε το στεφάνι ήταν σκασμός. Μωρέ, και για ένα σκασμό, δηλαδή θα γκρεμίζω το φοιτικό σας. Είναι χάλασε ο κόσμος, ρε Ιάσον.
Μια κουβέντα παραπάνω. Τι λες, ρε! Καλά σου λέει. Τώρα αυτά συμβαίνουν στα ανδρόγυνα. Συμβαίνουν. Συμβαίνουν. Συμβαίνουν και σε εσάς δηλαδή. Γιατί εγώ ξέρω από ό,τι μου έχετε πει ότι εσείς τις γυναίκες είστε σούζα. Σούζα. Η στάση της προσοχής. Ναταλία μου, θέλω να μιλήσουμε για ένα πρόβλημά μου που πολύ με βασανίζει το τελευταίο. Νάτο! Όχι του Νάτο! Δικό μου πρόβλημα. Ζάχο, δεν θα μπορέσω να πω μαζί σου απόψε. Είχα μια υποχρέωση και την ξέχασα. Μα δεν έχει μεγαλύτερη υποχρέωση, Ναταλία μου, και πιο ιερή. Μα τι σου συμβαίνει, καλέ μου, Ζάχο. Ναταλία μου, σ' αρέσει το σακάκι μου, ε. Βελουσιφόν. Ένα μεγάλο κόψιμο από πίσω και κουμπιά στρα. Ναταλία μου, γνωριζόμαστε τόσα έτη. Έτη και έτη που λένε. Και πιστεύω τουλάχιστον την εκτιμά. Σε εκτιμάω, Ζάχο μου. Ευχαριστώ πολύ, Ναταλία μου. Αυτό που δίνει μία αναπνοή για να συνεχίσω. Σε παρακαλώ, Ζάχο μου, να μην συνεχίσεις. Γιατί? Μα ύστερα από τόσα χρόνια γίνεται αυτή η παλιά μας ιστορία να ξαναζεσταθεί. Α, καλέ, εσύ το πας στον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο. Αυτά δεν ξαναζωντανεύουν. Ας μείνουμε δύο καλοί φίλοι. Ναι, αλλά δεν είναι αυτά. Είναι άλλα. Ξέρω. Δεν ξέρεις. Ξέρω. Να σε μένα να σε πω. Ξέρω. Αφού δεν με αφήνεις να σε πω, πώς να σε πω. Αφού δεν με αφήνεις. Θες λίγο από το ρισκάκι μου, αλλά θα πάω στο κομματήριο. Μα... Για σου ζάχνω. Ας... Για σου αγάπη μου. Μα δεν σου εξήγησε κάτι ήρθα. Ας εμένα σε... Δεν φταίς εσύ. Φταίω εγώ που σε έκανα από το νοσοκομείο. Πάντως, αυτή δεν με θέλει ούτε για τον εαυτό της. Και έψω να θέλει για την κόρη της, ε. Ο γάμος. Ο γάμος, αγαπητέ κύριε Αντωνάκη, δημιουργεί και κοινωνικές υποχρεώσεις. Ευχαριστώ, κύριε Γιάσο. Αλλά πολύ φοβάμαι, αγαπητέ κύριε Αντωνάκη, δεν έχεις μπει ακόμα ούτε στο πνεύμα, αλλά ούτε στη σημασία του γάμου. Εγώ δεν μπήκα, ρε. Εγώ μπήκα και παραμπήκα. Αλλά εγώ δεν είμαι από εκείνους που θα μου πατήσει πόδι η γυναίκα μου. Τη τα κόβω εγώ τα πόδια! Σιγά που θα μας κόψει και τα πόδια. Μωρέ, τα κόβω! Κοίτα που τα κατάπιε όλα λόγω τη ημέρα. Τα κόβω από αύριο! Δεν έχει αύριο. Ό,τι είναι να ξεκαθαρίσουμε θα το ξεκαθαρίσουμε σήμερα. Μπροστά στους φίλους σου και τις φιλενάδες μου. Ή τώρα ή ποτέ. Τελεσίγραφο δηλαδή, ε! Ναι! Ζάχο μου, τα μάθαμε! Φεύγει τέτα! Ποιος το. Τα μάθα, πάει η Ελβετία. Σου είπαν ψέματα για να σε παραπλανήσουν. Δηλαδή δεν φεύγει. Φεύγει, αλλά όχι την Ελβετία. Για πού? Johannesburg. Αφρική! Ναι, στους μαύρους. Δηλαδή τι χάνω. Ναι, μαύρε. Και καλά τι θα κάνει Αφρική. Παπαπαράδει τους στίχους της. Και άλλους στίχους. Έχει τρεις στην Ελλάδα και δύο στην Αφρική. Ο Ντόντος, κυνηγός θηρίων, διοργανώνει σαφάρι. Και ο Κίκος, ιεραπόστολος. Αυτοί θα σας συνοδεύσουν. Τέσσερις και ο παπάς πέντε. Σε παρακαλώ, Ζάχο, μην την αφήσεις να φύγει. Ας την αφήγει. Και εγώ τι κάνω. Την υποδοχή στο Johannesburg. Πώς. Άξε, παιδί μου. Αυτή. Φεύγει αύριο τα Λος Άντζελες το ρητάζ. Εσύ πάρε το πρωί την Ολυμπιακή και την υποδέχεσαι με λουλούδια στο αεροδρόμιο! Γεια σου λοιπόν, Αντωνάκη. Γεια σου. Ελένη. Θέλεις τίποτα, Αντωνάκη. Σήμερα με πήρε στο τηλέφωνο εκείνος ο Βλάξ, ο παραλαπίπας, ο δικηγόρος. Ακού δικηγόρος ο γεια σου. Τέλος πάντων, η αποζημίωση θέλω να πω είναι ολόκληρη δική σου κυρία Ελένη. Και σύμφωνα με τον ίδιο στάση και εφόσον πήραμε διαζύγιο και εγώ δεν κατοικώ άλλο τη. Αυτό ήθελες να μου πεις. Ναι, αυτό. Αν και κάτι άλλο, παιδί. Γιατί δεν δέχτηκες την διατροφή. Εγώ ήμουν πάντα προτείνοντα να την πληρώσω, να σε εξασφαλίσω. Και τώρα. Εσύ δεν το θέλεις, ας πούμε. Για να νομίζεις πως λαβάριαζα το γάμο μας και θα καθόμουν πάνω στη διατροφή. Να το εκμεταλλευτώ επειδή μου έβαλε ένα στεφάνι. Τι σημασία έχει το στεφάνι, Ανδρέα. Να σου το πω εγώ, και έτσι μην ξέρω τα πολλά τα γράμματα. Καμία σημασία. Σημασία έχει μόνο η αγάπη. Αν υπάρχει. Αλλά εσύ δεν μ' αγάπησες. Ποτέ σου δεν μ' αγάπησες, Αντωνάκη. Εγώ βρε, δεν σε αγάπησα. Πρέπει να σε αγάπησα εγώ να πέσει στα μάτια και να με πλακώσει. Καλίτσα μου! Άφη με από κάτω, ρε! Ακόμα δύο σας τι ζήτε! Να πέντε ρε καραβάκο! Μπούρδα καραβάκο το φελέξου! Σταμάτα ρε καμίσκο εδώ στη γυναίκα μου! Τη γυναικούλα μου! Ελενίτσα μου! Και να τη σκοτώσεις! Θα κάνω εγώ στην Ελενίτσα. Αλήθεια, Αντωνάκη μου!
πάρου σας είπαμε, φεύγουμε! Επειδή πήραμε διαζύγιο, ένα στο πράγμα. Ακούς αχλαμάρες. Ναι, Αντωνάκη μου, σε αχλαμάρες. Αλλά πάλι, Στεφάνο, τι θα με έχεις. Και δεν ξαναπαντρευόμαστε, και δεν ξαναπαντρευόμαστε, Λενίτσα μου! Ναι, Αντωνάκη μου, και δεν ξαναπαντρευόμαστε!